Φαίνεται ότι η Sony κάνει τα πάντα για να επεκτείνει την εμπειρία του PlayStation 5 πέρα από την τηλεόρασή σας, φέρνοντας τώρα το PlayStation Portal. Πρόκειται για μια φορητή gaming συσκευή που σας επιτρέπει να παίζετε παιχνίδια PlayStation 5 από απόσταση. Κοστίζει $200. Το PlayStation Portal απαιτεί να έχετε το PlayStation 5 και σας επιτρέπει να έχετε απομακρυσμένη πρόσβαση σε αυτό, αλληλεπιδρώντας μαζί του μέσω της οθόνης. Για να το κάνετε αυτό, μπορείτε να είστε σε οποιοδήποτε μέρος εντός της εμβέλειας του δικτύου Wi-Fi σας και είναι σαν να παίζατε απευθείας με την κονσόλα. Εάν το PlayStation 5 σας είναι απενεργοποιημένο, το Portal μπορεί να το ενεργοποιήσει. Ας ξεκινήσουμε όμως με τα χαρακτηριστικά της συσκευής. Σχεδιασμός. Το PlayStation Portal μοιάζει με ένα κομμένο DualSense Gamepad που έχει μια οθόνη αφής ανάμεσα στις δύο λαβές. Οι λαβές και η γενική διάταξη είναι όμοιες με αυτές του χειριστηρίου του PS5. Έχει την ίδια εμφάνιση white on black, διαφανή face buttons και direction pad και μαύρα analog sticks. Τα κουμπιά Options και Share είναι στο ίδιο σημείο, όμως τα κουμπιά του PlayStation και της σίγασης του μικροφόνου βρίσκονται στις εσωτερικές άκρες του αριστερού και του δεξιού μισού, αντίστοιχα. Τα χειριστήρια κίνησης, το haptic feedback και τα triggers με adaptive resistance είναι παρόντα στο PlayStation Portal. Το επάνω μέρος του Portal διαθέτει δύο οπές ηχείων και τα κουμπιά για τροφοδοσία, συγχρονισμό και αύξηση-μείωση έντασης. Στο κάτω άκρο της οθόνης υπάρχει μια τρύπα για το μικρόφωνο, ενώ στο πίσω μέρος υπάρχει υποδοχή ακουστικών και θύρα USB-C για φόρτιση. Οθόνη. Η οθόνη του Portal είναι μια οθόνη LCD 8 ιντσών 1080p με ρυθμό ανανέωσης 60 Hz. Η ανάλυση 1080p φαίνεται πιο θολή από τις περισσότερες σύγχρονες φορητές συσκευές. Αυτό οφείλεται στο ότι το Portal χρησιμοποιείται για πλοήγηση στο σύστημα μενού του PS5, το οποίο έχει σχεδιαστεί για υψηλότερη ανάλυση, αλλά και για πολύ μεγαλύτερες οθόνες τηλεόρασης. Ωστόσο, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η ίδια η οθόνη LCD. Σήμερα, πολλά σύγχρονα gaming τηλέφωνα χρησιμοποιούν οθόνες OLED και υπάρχει λόγος γι' αυτό, αφού συνήθως έχουν καλύτερη αντίθεση και πολύ μεγαλύτερο εύρος χρωμάτων. Χαρακτηριστικά. Το PlayStation Portal διαθέτει ένα απλό σύστημα μενού που καθοδηγεί το χρήστη να συνδεθεί στο οικιακό του δίκτυο και στη συνέχεια στο λογαριασμό του στο PlayStation. Μετά γίνεται η σύζευξη με το PS5 σας. Μόλις γίνει αυτό, παρουσιάζεται μόνο μία επιλογή Stream from your PS5. Δεν έχει εφαρμογές. Δεν υπάρχει PSN client για game streaming. Η μόνη άλλη επιλογή είναι να ενεργοποιήσετε εξ αποστάσεως το PS5 σας. Εκτός από το Remote Play, το μενού ρυθμίσεων είναι η μόνη άλλη προσβάσιμη περιοχή. Η σύνδεση με το δίκτυο και το PlayStation 5 είναι εύκολη και το παιχνίδι είναι εξίσου καλό, χωρίς αξιοσημείωτο input lag. Το βίντεο και ο ήχος είναι συγχρονισμένα με τη δράση, αν και η εικόνα μπορεί να θολώσει λίγο κάποιες φορές δίνοντας προτεραιότητα στον περιορισμό του latency αντί για την αξιοπιστία των γραφικών. Ακόμα και αν απομακρυνθείτε λίγο από το διαμέρισμά σας, μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο PS5 μέσω διαδικτύου. Βέβαια, η Sony δεν διαφημίζει το Portal ως μια φορητή gaming συσκευή για έξω από το σπίτι, ακόμα και αν μπορεί να λειτουργήσει μέσω διαδικτύου. Το μέγεθος και η έλλειψη θήκης μεταφοράς καθιστούν δύσκολη τη μεταφορά του από το ένα μέρος στο άλλο. Συνολικά, το PlayStation Portal έχει κάποιους περιορισμούς, ειδικά για τη σύγχρονη εποχή. Τώρα, μπορείτε να παίξετε παιχνίδια PS5 από απόσταση, χρησιμοποιώντας σχεδόν οποιοδήποτε τηλέφωνο και ένα χειριστήριο που κοστίζει πολύ λιγότερο από τη νέα gaming συσκευή. Ωστόσο, αν είστε φαν του PlayStation, μπορεί να θέλετε να το δοκιμάσετε.